Oui, bien sûr, c'est vrai que j'essaye de donner le maximum, passer quelques messages aux nouveaux joueurs. Voilà, c'est une finale, tout le monde rêverait d'être à notre place. Maintenant, voilà, faudra la jouer à fond devant nos supporters, devant nos familles. Et je pense que c'est un bon challenge pour nous, après tout ce que nous est passé, d'arriver jusque-là, de bien finir. Ναι, προσπαθεί πάντα να βοηθήσει την ομάδα με οποιοδήποτε τρόπο, ακόμα και με το να περνάει το μήνυμά του στους νεότερους παίχτες. Έχουμε εκπληρώσει ένα μεγάλο όνειρο που έχουμε φτάσει ως τώρα εδώ και είμαστε έτοιμοι για να φτάσουμε μέχρι το τέλος, μπροστά στον κόσμο μας, μπροστά στις οικογένειές μας. Ανυπομονούμε πολύ, ελπίζουμε να καταφέρουμε, μια που έχουμε φτάσει μέχρι εδώ, να το ολοκληρώσουμε. Ποιο είναι το βασικό στοιχείο εκτός από το αγωνιστικό που θα παίξει ρόλο σε ένα τόσο κρίσιμο παιχνίδι? Quelle est la qualité la plus décisive qu'on a besoin de? La qualité, c'est que, comme je vais dire à mes joueurs, je pense qu'ils ont plus d'expérience parce qu'ils l'ont perdu l'année dernière. Ils auront un ego, mais voilà la qualité qu'on a dans notre équipe. Je pense qu'on sera bien soudés et si on met tous les ingrédients qu'on a mis pendant les autres matchs, ça sera un gros match et voilà, maintenant on joue à domicile. Tu peux pas te louper. Ο αντίπαλος μπορεί να έχει περισσότερη εμπειρία από εμάς, γιατί ήταν και πέρσι στον τελικό, παρόλο που τον έχασε. Ωστόσο, και εμείς έχουμε την αξία μας, έχουμε πολύ καλή ομάδα, πολύ καλούς παίχτες, το έχουμε αποδείξει. Και εκτός από αυτό, έχουμε και το πλεονέκτημα της έδρας. Παίζουμε στη χώρα μας, παίζουμε στην έδρα μας. Πρέπει να εκμεταλλευτούμε όλα τα στοιχεία, όλα τα συστατικά που έχουμε εκμεταλλευτεί ως τώρα, που έχουμε βάλει ως τώρα στα παιχνίδια μας και νομίζω πως όλα θα πάνε καλά. Θα είναι αυτό το τελευταίο μάτς με τον Ολυμπιακό και αν ναι, πώς θέλει να το θυμάται και τι θέλει να προσφέρει σε αυτό? Ça va être ton dernier match avec l'Olympiakos ou pas? Je sais pas encore, ça pourrait, mais bon voilà, le plus important c'est de bien finir la saison, c'est une finale. On a rêvé d'arriver jusqu'à là, maintenant j'espère qu'on va aller jusqu'au bout et célébrer avec tout le pays. Δεν το ξέρει ακόμα. Όμως σε αυτή τη στιγμή αυτό που σκέφτεται είναι πως θέλει να τελειώσει αυτή η σεζόν με τον καλύτερο τρόπο, με ένα ωραίο αποτέλεσμα, με μια ωραία νίκη και με μια πάρα πολύ ωραία γιορτή στη χώρα μας, μαζί με όλη τη χώρα. Έχει τεράστια αποδοχή από το κύριο Ολυμπιακού. Έχει προσφέρει πολλά πράγματα στην ομάδα. Όταν αποτελείται τον Ολυμπιακό, εκείνο το καλοκαίρι από λίγα χρόνια, πίστευε ότι θα φτάσει σε ένα σημείο να κατακτήσει τον Ολυμπιακό και να είναι κοντά σε ένα ευρωπαϊκό τρόπο? Tout le monde de l'Olympiakos t'aime très bien, très beaucoup. Tu as offert beaucoup de choses dans l'équipe. Quand tu es entré à l'Olympiakos il y a quelques ans, tu rêvais, tu attendais que tu allais passer des moments comme ça ici? Non, bien sûr, c'est vrai que voilà, ça fait 5 ans que je suis ici. Quand je suis arrivé, on m'a toujours dit que c'était un club de famille, familial. J'ai connu pas mal d'entraîneurs, beaucoup d'émotions, beaucoup de victoires, beaucoup de challenges. Maintenant, voilà. C'est un cycle qui se ferme. Et voilà, je suis très content d'être ici. C'est vrai que voilà, tout l'amour que j'ai pour les supporters, ils me le rendent à chaque fois, surtout quand je rentre dans le terrain, qu'ils acclament mon nom, ça fait toujours plaisir. Et j'ai envie de leur donner la finale. Parce que voilà, c'est une finale spéciale. Et il ne faut pas oublier, on joue dans le stade d'AEK. Donc ça donne encore un peu plus d'ambition et envie de gagner là-bas. Ναι, φυσικά το περίμενε. Ήξερε πως έρχεται σε έναν πολύ μεγάλο σύλλογο και πραγματικά δικαιώθηκε γιατί όλοι του έλεγαν πως εδώ θα ζήσει μεγάλες στιγμές, όπως και έγινε. Έζησε πολύ μεγάλες στιγμές με τα παιχνίδια, με τους αγώνες, τα αποτελέσματα, προκρίσεις. Έχει γνωρίσει πολλούς προπονητές, πάρα πολλούς συμπαίκτες και έχει ζήσει μεγάλες χαρές και μεγάλες στιγμές. Τώρα είναι η στιγμή που κλείνει ένας κύκλος με αυτό τον τελικό. Ελπίζει να το κερδίσουμε. Θέλει πάρα πολύ να κερδίσουμε το παιχνίδι αυτό γιατί θα είναι πραγματικά μια πολύ ιδιαίτερη στιγμή για τον ίδιο με την ομάδα μας. Ακόμα ένα κίνητρο είναι το γεγονός ότι το παίζουμε στο γήπεδο της ΑΕΚ. Αυτό μας δίνει ακόμα περισσότερη θέληση να μπορέσουμε να κερδίσουμε το παιχνίδι αυτό και να τελειώσει αυτή η χρονιά με τον καλύτερο τρόπο. Ευχαριστώ πολύ.